που οι δύο ομάδες εισέρχονται μαζί στον αγωνιστικό χώρο, όλα έτοιμα για να ξεκινήσει αυτό το σπουδαίο παιχνίδι με τον Όφη Ιεράπετρας με τα ασπρόμαυρα και τον Αμπελακιακό με τα ερυθρόλευκα. Να υπενθυμίσουμε ακόμα μια φορά, μεγάλος υποστηρικτής της μετάδοσης, η Χρυσή Daily Cruises που πραγματοποιεί ημερήσιες κουραζιέρες από την Ιεράπετρα στη Χρυσή και από το μακρύ γυαλό στο Κουφονήσι. Μεγάλος υποστηρικτής η εταιρεία LVMEC με έδρα την Ιεράπετρα Κρήτης, δραστηριοποιείται στις κατασκευές θερμοκηπίων από το 1975, πάνω από 7.000 στρέμματα κατασκευές. Παρ' όλα αυτά τίποτα δεν έχει τελειώσει. Ενώ εδώ δίπλα μας έχουν ανάψει και η σχετική πυρσή. Έχουμε 50 και πλέον. Καμιά 80, ίσως είναι 80 με 100 άτομα, οι οποίοι είναι κριτικοί που μένουν στο λεκανοπέδιο, αλλά και άνθρωποι που έχουν έρθει από την Ιεράπετρα για να στηρίξουν τον Όφη σε αυτό το σπουδαίο παιχνίδι. Ένα βήμα πριν κατακτήσει την ιστορική άνοδο στην επόμενη κατηγορία. Του ευχόμαστε καλή επιτυχία στον εκλογικό του αγώνα, ο οποίος έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά τα τελευταία χρόνια στην Ιεράπετρα. Έχει κατακτήσει πολλά σερί κύπελα στο ενωσιακό κύπελο ο Όφη Ιεράπετρας. Τελευταίο ήταν αυτό της περασμένης εβδομάδας, κέρδισε 3-1 για τον κύριο Μάγκο. Οι 11 με τους οποίους θα ξεκινήσει το παιχνίδι η Ιεράπετρα είναι ένα Πρίφτης, 2 Αναστασόπουλος, 3 Κορομιλάς, 5 Τσελέπης, 6 Πότσι, 7 Μούτσα, 8 Χίση, 12 Μινάς, 17 ο Σαντιάγο Βηγιαφάνε, 14 Κορέτας και με το 15 ο Μπάμπης. Ξεκίνησε το παιχνίδι και το προσπαθεί να περάσει την μπάλα απευθείας, απομακρύνεται από τους αμυνόμενους γηπεδούχους. Η μπάλα πήγε να την κάνει εκεί απευθείας έξυπνα. Προς το πλάγιο, πλησιάζει κοντά του και ζητάει μπάλα ο Χίση και την παίρνει. Αναστασόπουλος, Χίση, Μινάς, σέντρα, κεφαλιά, Βηγιαφάνε, γκολ! Γκολ με τον Σαντιάγο Βηγιαφάνε, 0-1, η Ιεράπετρα πανηγίζεται έξαλα το γκολ, 23ο λεπτό της αναμέτρησης και ο Σαντιάγο Βηγιαφάνε κάνει αυτό για τον οποίο τον επέλεξε η διοίκηση της Ιεράπετρας. Η σέντρα ήταν του Μινά από την δεξιά πτέρυγα, έκανε το πλάγιο Μούτσα, δίπλα το Βηγιαφάνε, δεν κάνει την παλιά στο Βηγιαφάνε, κάνει τη σέντρα, δεν πρόλαβε εκεί ο Χίση, βγήκε η μπάλα στο άκρο, έγινε η σέντρα, απομακρύνεται από την άμυνα του Αμπελακιακού. Τώρα διατηρείται Μούτσα τώρα μέσα στην περιοχή, την παίρνει την μπάλα με το κεφάλι, ο Χίση πάει να σουτάρει, βγαίνει ο Ζώτο, μπάλα και ο Ντάφλας ο οποίος πήγε στο κέντρο για να ελέγξει κάποια αντεπίθεση ενδεχομένως. Ο Ζώτο ο οποίος είναι μακριά από την μπάλα και αυτός, εκτελεί ο Λέκας, σέντρα μες στην περιοχή, κεφαλιά με την πίσω πλευρά του κεφαλιού του. Ωραία, εκεί ο Κανελόπουλος πήγε να πει, όμως αυτή φτάνει στον Μινά, ο οποίος βγαίνει από το φτερό δεξιά, έχει μπροστά του τον Χαλούλο, κάνει τη σέντρα σουτ, απομακρύνθηκε η μπάλα, λίγο παρακινδυνευμένα και από τον Καμπούρη. Out από το αριστερό δοκάρι του Πρίφτη. Εκτελέστηκε το κόρνερ, πήγε ψηλά η μπάλα από τον Μινά. Νέα σέντρα μες στην περιοχή. 2-3 ποδοσφαιριστές της Ιεράπετρας, περνάει η μπάλα μπροστά και από τον αρχηγό της τον Τσελέπη, ο οποίος δεν μεγάλες νίκες και όχι μόνο νίκες. Ομάδα με απαιτήσεις, ομάδα με ιστορία, ο Εθνικός αλίμονο. Υπάρχουν απαιτήσεις από τόσο μεγάλες ομάδες και ο Ιωνικός να κάνει φοβερή πορεία. Περνάει η μπάλα εκεί, δεν έκανε όμως το λάθος ο Πρίφτης. Με δεύτερη προσπάθεια μπλοκάρει, άτισε σέντρα. Σηκώνεται να πάρει την κεφαλιά ο Σγούρδας, όμως πολύ έγκαιρα και έγκυρα ο Πρίφτης μαζεύει με τα δύο χέρια και γρήγορα πετάει από την ΑΕΣΚΑ Ανδρών. Να δούμε αυτή τη φάση για τον Όφη Ιεράπετρας. Κεφαλιά, απομακρύνεται πριν φτάσει η μπάλα στον Χίση. Το σούτ από τον Βηγιαφάνε δεν του πιάνει όπως θα ήθελε. Out η μπάλα. Ο δεύτερος ασπρόμαυρος Όφη στην Κρήτη μετά από την ιστορική ομάδα του Ηρακλείου, την κορυφαία κριτική ομάδα όλων των εποχών. Τώρα θα εκτελεστεί το φάουλ για την Ιεράπετρα. Απευθείας εκτελεσμένο, η μπάλα λίγο out. Να ακόμα μια τελική για τον Όφη. Συγκλίνει, ψάχνει το σούτ ο Λέκας, βρίσκει χώρο, το εκτελεί. Ελάχιστα out, μεγάλη φάση για τον Αμπελακιακό να φέρει το μάτς στα ίσα. Ο Χίση τώρα έξω από την περιοχή. Πατάει η περιοχή ο Κορέτας. Ο Χίση θα προτιμήσει
να κάνει και το 1-2. Και ωραία θα περάσει μετά την παλιά του Πότσι. Τώρα βγάζει στον Μαρτσάκη, το σου του Μαρτσάκη απομακρύνει ο Καρνέσης και βγάζει ωραία. Χύση, αλλαγή παιχνίδι προς τον Αναστασόπουλο. Πάει πάνω του Μαούνης. Πέρασε την μπάλα όμως μέσα στην περιοχή. Το σουτ που γίνεται και 0-2 το γκολ από τον Βογιατζή. 0-2 τελειώνει το μάτς για τον Όφη Ιεράπετρας το 49, στο 4ο λεπτό της επανάληψης, στο 4ο λεπτό συγγνώμη των καθυστερήσεων της επανάληψης. Ο Βογιατζής στο 94 διαμορφώνει αυτό το οποίο λογικά είναι το τελικό σκορ και σπέβδει να πανηγυρίσει με τους 100 περίπου γεραπετρίδες που βρίσκονται εκεί στην την ισοπαλία. Χρυσός χορηγός της σημερινής μετάδοσης ήταν το voucherεργασία.gr, το πιο σύγχρονο θεματικό πόρταλ. Εργασιακά νέες θέσεις εργασίας, εκπαίδευση, ΕΣΠΑ, δημόσιο τουρισμός, επιδοτούμενα προγράμματα και άλλα θα βρείτε στο πιο ενημερωμένο πόρταλ voucherεργασία.gr. Μεγάλος υποστηρικτής της μετάδοσης η εταιρεία LVME ΚΕ με έδρα την Ιεράπετρα Κρήτης, που δραστηριοποιείται στις κατασκευές θερμοκηπίων από το 1975 με πάνω από 7.000 στρέμματα κατασκευών σε όλη την Ελλάδα. Μεγάλος υποστηρικτής και η Χρυσή Daily Cruises, που πραγματοποιεί ημερήσιες κουραζιές από την Ιεράπετρα στην Χρυσή και από το Μακρυγιαλό στο Κουφονήσι. Όρκος νίκης, όρκος ανόδου για την τελευταία αγωνιστική εκεί από τους παίκτες του Όφη Ιεράπετρας. Βλέπετε το πλάνο του οπερατέρ μας του Δημήτρη Μπελέρη. Πανηγυρική ατμόσφαιρα για τον Όφη Ιεράπετρας, ο οποίος βρίσκεται με το ένα πόδι στην κορυφή οριστικά για φέτος και στην άνοδο για την επόμενη κατηγορία. Αυτά από το telesport.gr. Μπορείτε να συνεχίσετε να βλέπετε ζωντανά το παιχνίδι της Δάφνης Δαφνίου με τον Παγκράτη για την Β' Εθνική Μπάσκετ Ανδρών στο Live 2 αυτή την ώρα στο telesport.gr, από το Δημοτικό Στάδιο Σαλαμίνας, από τον Θοδωρή Χαρόπουλο που ήταν στην περιγραφή, τον οπερατέρ μας, τον Δημήτρη Μπελέρη και την Αρχοντία Χαροπούλου που